κυρία του μικρούλης. Της μπάλα. Ναι, ναι. Μπράβο, Ξενιά. Φάτο να δούμε, φάτο. Στα γλάσια θα πήραμε και τον Παύλο. Διώξε Λεωνίδα. Μπράβο, ωραίος όρος. Α, βγήκε πλάγι. Δεν έχουμε. Έλα. Ναι, παιδιά, μικρά είναι, Είναι φιλικό, είναι φιλικό. Από 10 ευρώ καθένας τώρα βάλουμε τη μέση. Κώστα να πω εγώ, άμα είναι από 10 ευρώ. Είσαι πλήρως ό,τι θέλεις. Μαρία μου, γιατί τι συμπλήσαμε. Όχι πολιτικά. Πολύ πρέσινγκ. Όντως, ναι, πολύ μέρα μέσα. Tas οδηγίες πώς πάει αυτό Άντε, και Άγγελε. Δεν σκύβει στο παράδεισο. Μπράβο, αυτό είναι. πραγματικά ο παράδεισος. Δεν πειράζει, να. Λεωνίδα, διώξε, μπράβο. Αυτό είναι. Να το. Όχι, άλλο. Ναι, ναι, δεν ακούμπησε άλλο. Είναι δηλαδή ο Άγγελος. Είδες, διαιτητής και ταυτόχρονα προπονητής. Μέσα από το παιχνίδι για το πολύ θέμα. Μπροστά. Να το. Ωραία. Σιούτ. Γύρνα το. Νίκο, μη κατέβεις. Ο Νίκος είναι κανένα. Ο Βολικέτης. Ωραίο κόρνερ. Ωραίο κόρνερ. Μπράβο. Κατευθείαν, μπράβο. Μπράβο, Άλεξ. Έλα, ανέβαινε, ανέβαινε. Μπράβο. Ωραίος, ρε. Ένας πρώτος. Θα τα είχαμε φτύσει τώρα, το πατάγαμε. Θα τα είχαμε φτύσει τώρα, το πατάγαμε. Να, στον Νικόλα. Γίνω, Νικόλα. Ναι, ναι. Μπράβο, Χριστάφο. Μπράβο, Χρήστο. Αυτός είναι, μπράβο. Βγήκε. Δικιά μας. Ναι, ακούμπησε. Κοριτσάκι, κοριτσάκι. Έχουν και ένα κορίτσι. Θα κάνουμε μια μεταγραφή κορίτσι να έχουμε γίνει ζυγίνη. Να έχουμε μια άλλη. Γίνω, Νικόλα, μπράβο. Λες και θα δίνει. Μπράβο, Χρήστο. Ό,τι. Μπράβο, Χρήστο, πάσα. Διώχτε το. Μπράβο. Σένια. Πιάσε. Δεν κοιτάει σήμερα στα μάτια. Μέσα. Νίκο, βγάλα και ένα τσέπες. Είχαμε χορηγό του λαού στο Καλαμάκι, Μαρία μας. Ναι, θα μας έχει τώρα 6 μάτια. Όχι πίσω. Σωστό. Να βάλει να παίξω και ένα δικό μου.
Νάτος. Από εδώ, θα το δεις. Το δεις από εδώ. Άνοιξε το γήπεδο, άνοιξε το γήπεδο. Μπράβο, Μιχάλη, νάτος. Αυτό είναι. Έλα. Άρα νόημα. Αυτά που είναι δύο μαζί, τι γίνεται τώρα. Μήπως είναι από άλλο σχολείο. Μήπως είναι από άλλο σχολείο. Αυτό με το άσπρο μανί, δεν ξέρει αυτό. Αυτό. Μπράβο. Διώξτε πάνω. Έτσι το ένα πατέρα. Μπράβο, Νάκη. Μόνο του. Διώξτε, Λεωνίδα. Μπράβο. Πάτε τον. Αυτό είναι. Μπράβο. Νάτος. Αυτός είσαι. Μπράβο. Αυτός είσαι. Μπράβο. Νάτος. Έφυγε. Μπράβο ρε Χριστό. Άρε Χριστάρα. Μπράβο ρε Άγγελε Χριστό. σούτ. Μπράβο ρε Χριστάρα. Μπράβο ρε ωραίο. Κωνσταντίνε. Δείτε. Μπράβο. Διώξε εδώ. Κόρνα έχουμε ένα θέμα να μου φαίνεται. Τα φοβάμαι τα κόρνα. Τα στημένα, Στημένα, ναι. Το προηγούμενο παιχνίδι πώς θα φάμε. 3 από κόρνια. Τελευταία από κόρνια. Δεν είναι λοιπόν. Σούτε ρε Χρήστο. Πάνω στην μπάλα λίγο. Διώξτε την μπάλα, μπράβο. Να το. Μπράβο. Μπράβο Χρήστο. Θα το βάρεσει εδώ για. Κόψε Λεωνίδα. Έλα, εδώ θα το δεις. Έλα, μπράβο, να τους. Σούτ. Μπράβο. Θα πούνε πάλι. Μπράβο ξεκίνησε. Στον Χρήστο. 1-2. Αυτός. Πάσα. Αυτός είσαι, μπράβο. Φάτον να το δει. Αυτός είσαι. Αυτός είσαι, μπράβο. Πλάγιο. Δεν μπορεί να το παίξει. Να κάνει κίνηση όμως. Δεν κάνει τίποτα την πάρει. Ωραία το ξέρετε, μπράβο ρε φίλε. Αυτό σου πέταξε πέρα. Είναι μικρό. 36 πέταξε πέρα. Μπράβο ξανά, έλα ρε Χριστό. Κόψε. Μπράβο Χρήστο, μπράβο. Μέσα στο τέρμα Άλεξ. Μέσα στο κατευθείαν. Τέρμα Άλεξ, έτσι. Εκεί κάθεται. Έρχομαι μέσα στα δίχτυα. Καλό είναι. Διώξτε ρε. Στον Χρήστο. Χριστό. Γέμισε. Πυροβόλα. Πυροβόλα. Όπλο. Διώξε Φώτη. Στον Χρήστο. Πάρ' το δρόμο σου, πάρ' το χώρο σου. Πάρε και ρε Γιώργο. Κάνε το. Ο Χρήστο. Διώξε Κωνσταντίνε, διώξε. Μπράβο ρε Χριστάρα. Πιάστε ρε κάτω, πιάστε την μπάλα κάτω. Τι κουφώνεται να φύγω, αυτό τι έκανε. Εντάξει ρε μένα. Μπράβο, μπράβο ρε παιδιά.
Μπράβο. Άλεξ, Σωστά, μπράβο. Έρχεται μεταξύ των γονιών. Είσαι επιστήμης, με τόσα και τέτοια. Μπράβο. Ο Παύλος είναι μας κυφεράκι, το Παύλος είναι μας κυφεράκι. Νίκο, Σουτ Μιχάλη. τους αντίπαλους που Το έκανε. Μπράβο. Μπράβο, ρε Νικόλα. το ποδάκι του, είναι τα κομμάτια. Ωραίο, ωραίο. Μπράβο, Τρέξτε. Κάτω το κομμάτι, Μπράβο. Καλά, ναι, μεγάλα άσο. Ακούσιο. Σειρά το! 50! 150 δεν έχω άλλα. Και καλά, σου λέω εδώ. Δεν μετράει, ρε. Αφού κάνουν και λαγία λίγο. Μπράβο. Μπράβο, να. Δεν ξέρω τώρα πόσο του κόσμου. Μπράβο, Άλεξ. Μπράβο, Άλεξ. Μπράβο, ρε Σαμάκια. Δεν πειράζει, όμως, δεν πειράζει. Στο Χρήστο! Μπράβο, να το. Έχουν αποπλακωθεί. Διώχτε. Μπράβο! Έλα! Έφυγες. Μόλις. Κάτι δεν είναι. Μπράβο! Να σου πω, θυμάσαι το δικό μου πως ήτανε. Έλα, ρε. Είσαι νευροβλώσια! Που έμπαινε μέσα σε γήπεδα και χόρευε. Ο κόσμος. Οπα! Yes! Θα μου τελέσουν τα χάπια! Νίκο! Δεν προλάβει. Τέλος, δεν τάψει. Κάτσε, αυτό που είχατε πει μπροστά, πολλά δεν τερματώρα. Έτσι το σύστημα. Το σύστημα δεν είπαμε. Για να μην τεράσει μπάλα, αυτός πάει τρίτη. Ο θεματοφύλακας. Αλεξάνδρα, πρέπει να διαβάσεις. Ποιο νούμερο ήταν τέρμα εκείνο τώρα μέσα? 48. Αλεξάνδρα, εσύ ποτέ δεν έχεις πολλά. Τι άλλο να πούμε γυμνάσιο πηγαίνεις, ποτέ να πας δίκιο.
Καμία. Πρώτη φορά το βλέπω, να μην έχει. Δεν μας ρωτήσαν καν. Είσαι η μοναδική μαθητήρα που δεν θα πάρει. Εγώ αυτό ξέρω. Και άμα. Βλέπεις θα φύγει, να ανεβαίνεις στην αγώνη. Εγώ του χρόνου δεν Μπράβο, μπράβο. Ανεβείτε! Ό,τι γίνεται, διώξε. Αυτό είναι. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο. Να το μόνος σου. Σουτ. Κάντο, κάντο. Πού είναι. Έλα εκεί με το κόκκινο, στον Άγγελο έκανε. Το κέντρο. Όχι, out. Πιο κοντά ήταν την κουμπάρια. Δώσε μια πασάρι σε κοιτάξεις και εδώ αριστερά δώσε. Μπράβο, έτσι. Ανέβα μπροστά μωρέ, ζητάς μπάλα εσύ να την κάνεις τι. Μπράβο. Μπράβο, να, Νικόλα. Σουτ. Έχει ίντερνετ. Σουτ, Άγγελε. Να το. Μπράβο, να. Άντε ρε 36 δείξε. Έχουν βλέξει τα μπούτια του. Έλα, μπράβο, διώξτε. Εδώ τα κάνει ματέρα προχθές από την Φάγερ, αμυντικός ο Βραζιλιάς. Α, το παιδί μας! Έχει και αυτούς εκεί. Σαν και τους δικούς μας. Μπράβο, έλα, έφυγες. Όχι μπροστά, μόνος του Λεφάτος. Πάμε! Σουτ! Έλα! Δεν πειράζει. Δεν είχε φτάσει. Λίγο. Δεν τα συμμετέχουμε αυτό. Και έτσι με μέτρα. Δεν θα έπρεπε όμως για να τα μαθαίνουμε. Πιο μέτρα. Από Τετάρτη και μετά. Κάτι θα σταματήσει. Άρα 36. Ναι, τα δικά μου δεν είναι δύο. Τα δικά μου όμως δεν έχουν δύο. Δεν τους πάει σαν πόνες με βαθμολογία και τέτοια. Τους πάει για να χαβάλε. Αν δεν παίζουν και με Αγιάννη. Μπράβο Κυριακό, έλα, όρμα. Πάσα δώσε. Αυτό είναι. Άντε. Μπροστά, δεν θα το δεις. Πάρτε Νίκο! Άρε Καραγί. Σε έκανε άλλο από το Μεσαιρική. Πάμε, πάμε μπροστά, Αλέξανδρε μπροστά! Πάρτε πάλι! Ανεβείτε. Μόνος σου Αλέξανδρε! Κόψε από εδώ, στο στράτο. Δώσε. Από να τον περάσει λέει. Από τον περάσει δεν είναι. Μόνο μία ομάδα προωθεί την πάντα. Ένα τμήμα. Είναι τα προτείνουν τα άλλα. Δηλαδή πολλά είναι. Ούτε τα δικά μας, ούτε τίποτα. Αυτά τα προτείνουν. Δικό μας, δικό μας. Μπράβο. Φάουλ. Ο Μιμί. Ορίστε Κωνσταντίνε! Γεια σου ρε! Κόρνερ. Βγήκε, βγήκε. Δηλαδή λέει ο άλλος Σάββατο. Όχι, σήμερα. Κάποιος. Πολύ ευγένεια. Αλτρουισμός. Τι είστε να πάρει μπάλα. Κοιτάτε. Και αυτός είναι το κόκκινο. Δώσ' την μπάλα, έτσι, μπράβο, πάμε!
είναι το κόκκινο. Ναι, το καινούργιο. Με εμφάνιση. Δεν το έχω κάνει. Αλλιώς δεν θα μπορούσε να κάνει. Εντάξει, τι κάνει. Τώρα εγώ θα το κάνω παρά συνέχεια. Πόσο παίζετε τώρα το παιδιά, παίζετε αρκετά τώρα. Πάντως δεν θέλω να τους έχω μόνο. Μπράβο Κυριακό. Εντάξει, έλα. Αυτό είναι. Πάμε στο δωρή. Μπράβο. Σουτ. Σουτ. Σκοτεινιάζει. Σουτ. Σκοτεινιάζει. Κωνσταντίνε, βοήθα λίγο. Έλα Μαρία! Έλα τώρα αυτός εκεί, εντάξει, το ψάξουμε. Μην μιλάς, μα όταν μιλάς εκεί πάνω. Ωραία μεγάλε. Κώστα! Ευτυχώς δεν πέσε τον πατέρα σου Κυριακό. Έλα Κώστα! Ωραίο. Αυτό δεν ξέρω, το φαντάστηκε πάνω. Όχι το μάτι. Να, θα βγει το αυτός. Αχ, πώς το πω. Την πήρε, νάτος. Έλα εκεί. Εκεί τώρα εδώ πως να του έρθει μια καλή. Να, θα είναι ο Αγγέλος. Ένα τρίλεπτο. Άμα φύγουν τώρα μπροστά, είναι καλή πάσα. Διώξε. Μπράβο και στο προηγούμενο, ναι. Πολύ, πολύ. Μπράβο! Ο Κωστάτος είναι εδώ μόνος του, η offside. Διώχτε μια δυνατή στο offside. Πόσο νούμερο είναι? Το 40. Από εκεί αριστερά. Να, χτυπήσω. Κάτι θα σας κάνω που θα έρθω. Εγώ ξοφίσω, εγώ τους βλέπω. Έλα, καλή. Πάω τον... Μπράβο, ρε Άγγελε, ωραίος. Μπράβο ρε Κυριάκο, μπράβο. Μπράβο Κυριακό. Ωραίο, μπράβο Αλέξανδρε, ανέβα. Ας τα μαγικά. Μπράβο Αλέξανδρε, ανέβα. Και είχε πολλά παιδιά και βγάζει όλη την ομάδα έξω και βάζει τους άλλους. Αλέξανδρε, τρέχα. Νίκος. Πάμε Χρήστο. Μπράβο ρε Αλέξανδρε. Γιος μου έτσι για να ξέρετε. Φωτογράφα μετά παιδιά έτσι. Δεν πρέπει να είναι από το σχολείο μας. Ναι, τώρα αυτή πέρασε όμως. Αυτή πέρασε, νάτος. Δεν πέρασε, δεν πέρασε. Την έχει, γύμνατη. Μπράβο! Έλα. Μπράβο, μπράβο. Το χορεύει όλο και πλησιάζει. Να πηγείς. Κανονικά τόσο είναι. Όχι, είναι πιο κοντά κανονικά. Τελεία, βοήθεια πίσω. Καλή δεν το έχει σήμερα. Βοήθεια εκεί πέρα, Έκανε ένα έκανε καλό όλο στην γκολ. αρχή, μετά δεν...
Έλα, βάλ' το Θοδωρή μέσα, βάλ' το Θοδωρή. Μπείτε όλοι μέσα, ρε. Δώσ' το Θοδωρή, από εδώ, από εδώ, από εδώ. Μπράβο, Αλέξανδρε. Διώξτε! Κόρνερ, διώξε! Πάτη Χρήστο. Θοδωρής. Δεν πειράζει. Αλέξανδρε, από εδώ έλα. Βλέπεις να βγάλει την πλούζα. Το ανέβα θα δω να πάρει την μπάλα. Όρμα, Αλέξανδρε. Μπράβο. Μπράβο, Αλέξανδρε. Αλέξανδρο, ξέχασε την μπάλα. Μπράβο. Αυτός είσαι. Μπράβο, ρε. Ξανά, ξανά. Στο τέρμα. Έξε. Πάρτι, πάρτι Σαύρα. Μην τον ακούς, μην τον ακούς. Παλιακόνιο αυτό. Εδώ ήσουν, ρε. Το ένα δεν το έχουμε. Αυτός είσαι. Ωραίος, ωραίος, ωραίος. Ω, παραλίγο στα μούτρα, Τα ανεβάζουμε. Θα αναλύσουμε το βίντεο. Πώς πήγε αυτό, κόντρα. Δεν μπορείς να το δούμε στο βίντεο μετά. Αυτό είναι καλό. Μπράβο, Ξένια. Έφυγε στο δωρή, έφυγε. Καθάρισε. Διώξε! Πλάγιο, πλάγιο. Φάουλ, δώσε φάουλ. Κίτρινη. Από Βαλέντονα. Τι έχεις βγάλει τα όλα. Μπράβο, Ξένια. Πάρτι Σαύρα. Σάβρα, ποιος είναι Σάβρα. Καλό. Ο Σάβρας ποιος είναι. Σαύρα λέει. Σάβρα. Θα γράψεις παιδιά μετά το τέλος του αγώνα, έτσι. Όλους μεγάλους. Θα αφήνει. Να αρχίσει και τα παίζουμε. Ναι, Τελώς. Δεν φαίνεται. Και χωρίς αλλαγές. ζούμε με αυτό. Με την Πάρ' το κούραση. γκολ είναι, έλα. Το σφυρίχτρα. Δεν το έχω πάρει. Ωραία. Έφυγε. Με την μία, με την μία. Έτσι, έφυγε. Μπράβο, ρε. Να τους. Μπράβο. Έλα, Χριστό. Μπράβο, Αλέξανδρε. Μπράβο, Χριστό. Ανεβείτε. Μπράβο, ρε, Λεωνίδα. Μπράβο, Κυριάκο. Δεν έχει σημασία. Θα το δεις, μπράβο. Έτσι. Μπράβο, πάμε. Δεν με αφήνετε. Όχι. Κοντρόλ ήθελε πρώτα. Λίχτω, λίχτω. Όλοι να πούμε. Έχω παίξει. Έχω παίξει. Κοίτα μέσα, ρε. Καλό ήτανε. Μπράβο, ρε Χριστό. Μπράβο, μπράβο. Κοντρόλ και έφυγε. Έφυγε. Εκτόξευσε. Μπράβο, ρε Χριστάρα. Ένα πόδι. Κάποιος. Άλλη χρονιά.